Στο βίντεο που συγκρίνω τα μπολονόκλειδα, το πράσινο και με τα δύο μαύρα, το 20V και το 12V, ανέφερα ότι το πράσινο έχει αυτήν εδώ την τρύπα στο καρέ, ενώ τα μαύρα δεν την έχουν. Εξήγησα γιατί είναι αυτή την τρύπα. Εδώ είπα τώρα να κάνω αυτό το reel για να τη δείξω, για να δείξω τι συμβαίνει. Το κρουστικό το καρυδάκι έχει μια τρύπα εδώ πέρα. Και αυτό εδώ το αυλάκι. Του έχω περάσει ένα O-ring εδώ πέρα. Το βάζω πάνω στο καρέ, προσέχοντας να είναι περασιά η τρύπα από το καρυδάκι με την τρύπα του καρέ. Και έχω αυτό εδώ το μεταλλικό το πυράκι. Έτσι, είναι ένα απλό πυράκι. Το βάζω στην τρύπα. Με το δάχτυλο προσέχω να μην μου φύγει την άλλη πλευρά. Άμα αφήσω το δάχτυλο να το είδα, δεν βγαίνει. Έτσι. Και είναι πολύ εύκολο να χαθούν αυτά. Το βάζω λοιπόν, κρατώντας το δάχτυλο, σμπρώχνω το ring, το οποίο κρατάει το πυράκι στη θέση του. Και τώρα αυτό εδώ δεν φεύγει. Βιδώνω, ξεβιδώνω ζάντες ή οτιδήποτε άλλη δουλειά έχω να κάνω. Και αυτό εδώ θα μένει πάντα πάνω στον μπολονόκλειδο. Έτσι. Αυτό είναι. Ευχαριστώ πολύ. Κάντε ένα like αν σας άρεσε.